Φίλε Νικόλα, περίμενα πάρα πολύ καιρό να ξεκινήσουμε αυτή την εκπομπή. Το είχα στο μυαλό μου, το είχα, ρε παιδί μου, όνειρο να είναι να είσαι ο ψυχολόγος μου κατά κάποιο τρόπο, κάπου να μπορώ να μιλήσω, να βγάλω από μέσα μου όλα αυτά που με τρώνε. Δεν είναι τόσο για την εκπομπή, είναι όσο για κάπου να τα λέω, ρε παιδί μου, και όποιος θέλει ας μας ακούσει. Γι' αυτό φτιάχνουμε αυτή την εκπομπή. Εξομολογήσου το. Αυτή την εκπομπή. Η εκπομπή θα λέγεται για τα πάντα. Οπότε θα μπορούμε να μιλάμε Για οτιδήποτε. Και για τα πάντα τελείως. για τα πάντα, όχι για τα ζωάκια, ασχέτως τι δείχνει Και το για αυτά σήμα θα μας, φτάσουμε για και αυτά κάποια μπορεί. στιγμή. Αλλά περισσότερα να μπορούμε να πιάσουμε ποικιλία από θεματικές. Τώρα θες αυτό να είναι τρομακτικές ιστορίες, θες να είναι που εγώ τα γουστάρω αυτά, θες να είναι θεωρίες συνωμοσίας. Θα το πιάσουμε γι' αυτό. Θες να είναι πολιτικά, θες να είναι gaming, θες να είναι ό,τι. Να μπορούμε κάπου να μιλήσουμε, να βγάζουμε τα πράγματα από το μυαλό μας στο κοινό, να μπορούν να έχουν και αυτοί άποψη, να μας γράφουν από κάτω ό,τι θέλουν κτλ. Οπότε, θεωρώ ότι μπορούμε να μιλήσουμε για τα πάντα, έτσι. Δεν θα μας εμποδίσει κάτι. Δηλαδή, μπορούμε να θέλουμε... Τι εννοείς να μας εμποδίσει? Παιδί μου, ελευθερία λόγου. Μπορούμε να μιλήσουμε, ξέρω εγώ, για σεξουαλικές προτιμήσεις, ας πούμε. Ναι, μπορούμε να μιλήσουμε για τα πολιτικά. Έτσι. Μπορούμε να μιλήσουμε, ξέρω εγώ, για το cancel culture που υπάρχει αυτή τη στιγμή, για οτιδήποτε, κυριολεκτικά για την ελευθερία λόγου. Υπάρχει, δεν υπάρχει, τι γίνεται, δεν ξέρω. Την άποψή σου πες, μωρέ παιδί μου. Είναι ένα βαρύ θέμα. Ωραία. Ας μιλήσουμε γι' αυτό. Λοιπόν, χαίρετε. Καλησπέρα. Είναι η πρώτη εκπομπή σε αυτό εδώ το κανάλι, η εκπομπή για τα πάντα, στην οποία μιλάμε για τα πάντα. Είμαι ο Βαγγέλης. Είμαι ο Νικόλας. Και σε αυτήν εδώ την εκπομπή θα μπορούμε να μιλήσουμε, όπως είπαμε και στην εισαγωγή, για τα πάντα, για ό,τι μας προβληματίζει, για ό,τι μας αρέσει. Εμείς γενικότερα έχουμε διάφορα ενδιαφέροντα. Μπορεί να είναι, ρε παιδί μου, εμένα που μου αρέσουν πάρα πολύ ιστορίες τρόμου, που μου αρέσουν θεωρίες συνωμοσίας, που πλέον δεν ξέρω κατά πόσο είναι θεωρίες συνωμοσίας. Θέλω κάποιες καινούργιες πλέον, γιατί αυτές που είχαμε βγήκανε πραγματικότητα. Εντάξει. Νομίζω η εκπομπή εντωμεταξύ ξεκινάει σε μια περίοδο που γίνονται τόσα πράγματα. Ναι, στον κόσμο γενικά ναι. δεν ξέρεις από πού να το πρωτοπιάσεις. Από κοινωνικά, πολιτικά, Ναι. περιβάλλον. Γενικά γίνεται ένας τρελός χαμός, πράγματα τα οποία θα τα αναλύσουμε και στη συνέχεια μέσα στα βίντεο τα οποία θα ακολουθήσουν. Έτσι. Όπως είπαμε, θα έχει ποικιλία θεματικών. Θα μπορεί να μιλάμε για πολιτικά, μπορεί να μιλάμε για επικαιρότητα, μπορεί να μιλάμε για gaming, μπορεί να μιλάμε για οτιδήποτε και όποιος θέλει μπορεί να μας γράψει από κάτω, ίσως κάποιο θέμα που θα ήθελε να αναλύσουμε, οτιδήποτε. Δεν έχουμε εμείς θέμα. Σε αυτό εδώ το κανάλι, για αρχή τουλάχιστον, λέμε ότι θα ανεβάζουμε ένα επεισόδιο το μήνα. Και αυτό γιατί έχουμε και πραγματικές δουλειές. Τώρα αν φτάσουμε, ξέρω εγώ, να πέσει το μαρούλι εδώ πέρα και να βγάζουμε και 2 και 3 και 4 εκπομπές, πολύ ευχαρίστως, αλλά για την ώρα αυτό είναι και κατά πάσα πιθανότητα αυτό θα είναι. Ελπίζω να φτάσουμε ψηλά, να μην φτάσουμε όμως τόσο ψηλά που να χρειαστεί να μας αντικαταστήσουν με κλόνους και να ξαφνικά να δείτε κενά τα μάτια μας, όπως κάποιων διασύμων αυτή την περίοδο. Ναι, οκ. Ναι. Ας μην αναλωθούμε σε αυτό το θέμα. Θα φτάσουμε και εκεί βέβαια. Ναι, σε όλα θα φτάσουμε, πιστεύω. Για πες μου, πώς βλέπεις την πραγματικότητα έτσι όπως έχει εξελιχθεί? Νομίζω η θεματική, ξέρω εγώ, σήμερα έλεγα να είναι ανθρωπότητα 2.0. Πού ήμασταν, πού φτάσαμε και πού προβλέπετε να καταλήξει όλο αυτό? Γενικά είναι πολύ ρευστό σαν θέμα όλο αυτό, γιατί κάθε χρόνος περνάει, λέμε κάθε πέσει και καλύτερα. Ναι, ισχύει. Από πάρα πολλούς παράγοντες. Κυρίως ένα μεγάλο θέμα
Είναι το κομμάτι με τους πολέμους που γίνονται το τελευταίο διάστημα, περιμετρικά της Ευρώπης. Ναι, νομίζω μας φέρνει γύρω-γύρω σιγά-σιγά. Ναι, λιγάκι, ναι. Και αν δεν ασχολούνται μαζί μας είναι επειδή ίσως δεν έχει νόημα να ασχοληθούν. Βασικά δεν είναι το νόημα, είναι ότι κάποια συμφέροντα καλύπτουμε, οπότε γι' αυτό το λόγο δεν... Να κατακτήσεις τους κατεκτημένους, ξέρω εγώ. Δεν Δεν ξέρω αν έχει Για όποιον νόημα. γνωρίζει, είμαστε απλά ένα προτεκτοράτο. Ναι, Δεν θα αναφέρω προφανώς. περισσότερα πραγματάκια. Προφανώς, ναι. Πόλεμη, λίστα Epstein, νομίζω Τεράστιο αυτό θέμα. ένα τεράστιο θέμα, ναι. Που πατάει και σε αυτό που λέγαμε ότι θέλουμε καινούργιες θεωρίες συνωμοσίας, γιατί οι θεωρίες συνωμοσίας που είχαμε στο παρελθόν πλέον είναι πραγματικότητα, οπότε θέλουμε κάτι καινούριο για να αναλωθούμε σε αυτό. Ναι, πραγματικά. Δεν ξέρεις τι να πρωτοπιάσεις. Εδώ χτες βγήκε ο Τραμπ και είπε ότι υπάρχει ενδεχόμενο να υπάρχουν εξωγήινοι. Ναι, νομίζω πάτησε πάνω σε αυτό που είχε πει ο Ομπάμα, ότι ναι, υπάρχουν τώρα τα άλλο. Μετά βγήκε και είπε ότι αυτά που είπε ο Ομπάμα είναι classified και κανονικά δεν πρέπει να τα συζητάμε τα άλλα. Έχω αρχίσει εντωμεταξύ και νιώθω λίγο ότι με κοροϊδεύουν όλοι γύρω. Για ποιο λόγο? Επειδή αυτά ήταν θεωρίες συνωμοσίας, ρε παιδί μου. Ήμασταν οι τρελοί που απλώς τα πιάναμε από πίσω και λίγο για να ξεχαστεί και το μυαλό μας από την καθημερινότητα, κάθομασταν και αναλωνόμασταν σε αυτά. Έχω αρχίσει και πιστεύω ότι μας κοροϊδεύουν, δηλαδή ότι μας πουλάνε παπάντζα, να σου το πω κι αλλιώς, για να δούνε πόσα πράγματα μπορούμε να πιστέψουμε έτσι αβίαστα. Ή και γενικά να περάσουν διάφορα... Ναι, δηλαδή όταν θέματα. αφήνεις κάτι όπως η λίστα Epstein να βγει έτσι προς τα έξω, πάει να πει ότι καλύπτεις κάτι τόσο μεγαλύτερο πλέον από πίσω. Και που πολλά πράγματα μέσα από αυτή τη λίστα τα σβήσανε πριν τα κάνουν. Ναι, είναι και καλά classified, δηλαδή παίρνεις ένα κείμενο γεμάτο μαύρες γραμμές. Τις οποίες υπάρχει τρόπος να Ναι, μπορείς να τα καλά, σβήσεις. ένα πολύ απλό copy-paste, πετάχτε το σε ένα Word και θα τα δείτε όλα. Αλλά θα τα δείτε όλα, ρε φίλε. Δηλαδή, κάθομαι και σκέφτομαι, δεν μπορούσε να το προβλέψει ένας κυβερνητικός μηχανισμός της Αμερικής που υποτίθεται έχει αποκρύψει τόσα αρχεία και σου άφησε σε ένα τόσο απλά να το πετάς σε ένα Word και να το βλέπεις. Μήπως έχει παίξει χεράκι από πίσω για να δεις αυτά που θέλουν να δεις. Κατάλαβες τι σου λέω? Ξέρεις κάτι, είναι ότι κάποια πράγματα δουλέψανε για αυτούς. Δηλαδή σκέψου πόσα χρόνια έχουν περάσει από τότε που ο Epstein ήταν εν ζωή. Ακόμα δεν το ξέρουμε γιατί υπάρχουν φωτογραφίες στο Ισραήλ. Πολλοί έχουν βρεθεί στο Ισραήλ, Έτσι. κάποιοι άλλοι βρέθηκαν στη Αργεντινή κάποτε. Ιστορίες δεν λέμε, ζωγράφοι ήταν. Λοιπόν, να το είδες, η θεωρία συνωμοσίας που σου λέω. Δηλαδή, πλέον αφού αποδεικνύονται οι θεωρίες συνωμοσίας ότι είναι αληθινές, και εκείνο μπορεί να ήταν. Κατάλαβες. Τώρα άστο, δεν το συζητάω. Για πες, ναι, για πες, το σκεπτικό σου. Θεωρώ ότι έχει να κάνει με τα συμφέροντά τους από τη στιγμή που κάποια συμφέροντα περάσανε. Bitcoin, ιατρικά τεστ, πώς γίνεται η Pfizer. Sorry. Ναι, κοίτα. Μεγάλες ιατροφαρμακευτικές εταιρείες να έχουν πρόσβαση σε αυτά πριν καν τα... Ξαφνικά έχουν αρχίσει και βρίσκουν θεραπείες για τον καρκίνο. Όλος τυχαίως, οι κόκκινοι φίλοι μας. Ναι. Όχι, και σιγά σιγά σε παγκόσμιο επίπεδο, δεν ξέρω ρε παιδί μου τι γίνεται πίσω από όλη αυτή την πληροφορία που μας πετάνε έτσι αβίαστα. Σου έχουν αφήσει πρώτα απ' όλα, εδώ και 5-6 χρόνια έχει γιγαντωθεί αυτό, σου έχουν αφήσει ελεύθερο ένα όπλο, το οποίο λέγεται AI, που κάνει παπάδες. Προφανώς. Το έχουν αφήσει και καλά ελεύθερο. Εσύ έχεις πετάξει όλα σου τα δεδομένα, γιατί στην αρχή ήταν διασκεδαστικό. Πλέον έχεις φτάσει να θες να πληρώνεις για να έχεις συνδρομή σε αυτό, για να μην σκέφτεσαι. Τι θέλω να πω με αυτό, ρε παιδί μου, ότι θες να γράψεις ένα κείμενο για οτιδήποτε, θες να γράψεις μια εργασία για το πανεπιστήμιο, για πτυχιακές, για τα πετάς όλα μέσα στο AI, στα φτιάχνει και ουσιαστικά εσύ νομίζεις ότι έχεις κάνει κάτι, αντιθέτως σου έχει αφαιρέσει όλη την σκέψη από πίσω, όλη τη δημιουργικότητα, τα πάντα, σου έχει πετάξει ένα έτοιμο προϊόν, εσένα σου έχει δώσει μια εύκολη λύση, οπότε δεν έχεις ζορίσει καθόλου το μυαλό σου.
όμως σου έχει δώσει μια λύση, ρε παιδί μου, για να κάνεις τη δουλειά σου, να μπορέσεις να τελειώσεις, γιατί είμαστε πάρα πολύ κουρασμένοι. Σου δώσανε ένα τέτοιο όπλο, το δώσανε δωρεάν, σε κάποιο βαθμό είναι και δωρεάν, έτσι. Premium, το λεγόμενο. Ναι, και ουσιαστικά από μόνος σου πας και δίνεις πληροφορία μέσα, πας και δίνεις δεδομένα και θεωρείς ότι ο άλλος που στο έφτιαξε ήθελε το καλό σου. Κοίταξε, το AI θεωρώ ότι είναι σαν το μαχαίρι που χρησιμοποιούμε για να φάμε ή να ετοιμάσουμε κάποιο φαγητό. Ή θα το χρησιμοποιήσεις για να φας, ή θα το χρησιμοποιήσεις για να κοπείς και να κάνεις κακό. Να, οκ. Θεωρώ ότι ο κόσμος ο οποίος έχει μυαλό στο κεφάλι του, δεν νομίζω ότι θα αφήσει το κομμάτι της δημιουργίας να αντικατασταθεί από αυτό. Ναι, μεν μπορεί να βοηθήσει, αλλά όχι στο να το αντικαταστήσει στο 100%. Εσύ θεωρείς δηλαδή ότι αυτός που το έδωσε με το σκεπτικό έξυπνος να το χρησιμοποιήσει έξυπνα και ο χαζός χαζά, ή το έδωσε με απότερο σκοπό να πάρει το νόμισμα του σήμερα? Δηλαδή το νόμισμα του σήμερα δεν είναι ούτε το δολάριο, ούτε το ευρώ, ούτε κανένα πολύτιμο μέταλλο, είναι η πληροφορία, έτσι. Η πληροφορία, η γνώση και ακόμη και βιομετρικά δεδομένα. Βάζω τη φωτογραφία μου, κάνε με καρτούν, κάνε με, ξέρω εγώ, νουάρ ταινία, κάνε με οτιδήποτε. Πάρε τα βιομετρικά μου, πάρε μέσα από το κινητό τα δακτυλικά μου αποτυπώματα, πάρε τα πάντα, έχει όλη την πληροφορία. Η πληροφορία είναι πολύ πιο ακριβή. Στοιχίζει πολύ περισσότερο. Ακριβώς. Γιατί με αυτό μπορούν οι εκάστοτε εταιρείες να δημιουργήσουν πράγματα που να βγάλουν έξτρα χρήματα. Ναι, ακόμα και τα cookies που κάνεις αποδοχή κάθε φορά, τι δίνει? Ουσιαστικά δίνει την άδεια. Την πρόσβαση να δείξει ότι εγώ, ας πούμε, χτες έψαχνα να αγοράσω ποδήλατο. Άρα, προφανώς, με ενδιαφέρει να μου πετάξει διαφημίσεις για ποδήλατα, με ενδιαφέρει να μου πετάξει εξοπλισμό για ποδήλατα, με ενδιαφέρει για ρούχα, οτιδήποτε σε αυτό το τομέα. Οτιδήποτε ενδιαφέρει τον καθένα. Οπότε, ουσιαστικά, εγώ ξέρουν ότι είμαι ένας ενδυνάμει καταναλωτής για κάποιο προϊόν και μου προωθεί αυτό το προϊόν και όχι άσχετα, ώστε να μπορέσουν να με χρησιμοποιήσουν για να καταναλώσω. Να λαδώσω το μηχανισμό, ρε παιδί μου. Ναι. Έτσι, με χρήμα. Δεν ξέρω, γενικότερα είναι λίγο δυστοπικές οι εποχές που ζούμε. Παλιότερα λένε χρησιμοποιούσαν το ίντερνετ για να ξεφύγουν από την πραγματικότητα. Τώρα οι άνθρωποι που χρησιμοποιούν την πραγματικότητα για να ξεφύγουν από το ίντερνετ. Άκουγα πάνω σε αυτό που λες, άκουγα μια YouTuber που το έλεγε, ρε παιδί μου, ότι πλέον, ρε παιδί μου, έχουμε χάσει, είναι αυτό που λένε ότι έχει μειωθεί το attention span, δηλαδή πλέον το να δεις μια ταινία χωρίς να πιάσεις το κινητό σου είναι άθλος, νιώθεις ότι έχεις κάνει κάτι. Έχεις καταφέρει κάτι, ναι. Έτσι. Ουσιαστικά δεν σε αφήνει το ίδιο το ίντερνετ να ξεφύγεις από εκείνος. Έχει είναι δέσμιο. Είναι πιστικό. Γενικά όλα τα μέσα ψυχαγωγίας πλέον, είτε ηλεκτρονικά, είτε οτιδήποτε βλέπεις με τα μάτια σου, πιάνεις, ακούς, πλέον σου φαίνονται βαρετά. Γιατί έχει συνηθίσει ένα ατελείωτο scrolling, ατελείωτα φανταχτερά χρώματα για να σου τραβάνε την προσοχή. Ναι. Συγκεκριμένοι ήχοι, συγκεκριμένες συχνότητες σε μουσικές. Ναι. Οι οποίες... Άλλη μια θεματική που δεν τελειώνει. Δεν θα τελειώσει ποτέ. Βίντεο, πραγματικά. Είναι πράγματα τα οποία θα τα δούμε και στη συνέχεια. Γενικά όλο πλέον το παιχνίδι έχει φτιαχτεί για το κέρδος κάποιων συγκεκριμένων εταιριών. Ναι. Τίποτα άλλο. Ναι. Θεωρώντας ότι σου κάνει τη ζωή πιο εύκολη. Όχι, δεν στην κάνει πιο εύκολη, στην κάνει πιο μίζερη. Ναι. Εν τω μεταξύ είναι και όλη αυτή η πληροφορία που σου περνάνε πλέον και δεν ξέρω αν συμφωνείς. Ελευθερία λόγου δεν υπάρχει. Όχι, δεν υπάρχει. Τι θέλω να σου πω με αυτό, γιατί μπαίνει μέσα στη θεματική ανθρωπότητα 2.0 που λέγαμε. Ό,τι και να πω εγώ αυτή τη στιγμή, έχουμε φτιάξει στο μυαλό μας ότι αυτά που λέμε πρέπει να αρέσουν σε όλους. Στη μάζα. Όχι σε όλους, ναι. Γιατί το τι σ' αρέσει εσένα δεν σημαίνει ότι θα αρέσει τον άλλον. Είναι υποκειμενικό. Αυτό σου λέω, είναι υποκειμενικό, αλλά τι γίνεται, προσπαθούμε να στρογγυλεύουμε το λόγο μας, ώστε να μην παρεξηγηθεί κάποια κοινωνική ομάδα. Είτε αυτός έχει, ας πούμε,
όμοιες απόψεις με εμάς, είτε πολιτικές, είτε οπαδικές, είτε σεξουαλικού προσανατολισμού, είτε ακόμη και, ξέρω εγώ, φιλετικές, ας πούμε, και με θέμα εθνικότητας και όλα αυτά, οτιδήποτε και αν πεις πρέπει να το στρογγυλεύεις τόσο. Πρέπει να λιάνεις τις γωνίες. Ναι, ρε παιδί μου, ότι... Και έρχομαι και λέω πάνω σε αυτό ότι δεν γίνεται να έχουμε πλέον μόνιμα τον στρογγυλεμένο λόγο. Δηλαδή, ναι, οκ, δεν πρέπει να προσβάλλεις κανέναν, αλλά το τι προσβάλλει τον άλλον πλέον έχει ξεφύγει. Δηλαδή, οτιδήποτε έχουμε φτάσει να μιλάμε, αυτός, αυτή, αυτοπροσδιορίζεται ως εκείνο, τ' άλλο, ξεκινάει το cancel από αυτό το επεισόδιο, από το πρώτο, έτσι. Μπαμ, μαχαίρι. Μην μας κόψετε. Κάντε ό,τι θέλετε. Με νοιάζει. Είπα, εδώ πέρα είναι για να βγάζουμε τα πράγματα από το μυαλό μας. Για το upload εννοώ. Μην κόψετε το upload πριν βγήκαν. Δεν ξέρω αν θα μας ακούσουν καν. Ξέρεις τι γίνεται. Δηλαδή, ρε παιδί μου, ό,τι και να πεις, ό,τι και να κάνεις πλέον. Ναι, πρέπει να είναι φιλτραρισμένο. Πρέπει να υπάρχει φιλτράνση. Όμως κάποιος θα υπάρχει που θα παρεξηγηθεί και να σου το πω κι αλλιώς, ρε παιδί μου. Ωραία, να έχεις ένα στρογγυλεμένο λόγο. Όταν έχεις ένα τόσο στρογγυλεμένο λόγο, έχεις εν τέλει χαρακτήρα. Όχι, δεν μπορούμε να αρέσουμε σε όλους. Μέχρι και τηγανιτές πατάτες δεν αρέσουν σε όλους, ρε φίλε. Δεν ξέρω σε ποιους τρελούς δεν αρέσουν. Πάντως υπάρχουν και κάποιοι τρελοί που δεν τους αρέσουν οι τηγανιτές πατάτες. Φάτε βραστή, δεν είναι κανένα πρόβλημα. Άμα είσαι ανώμαλος, φάει βραστή. Δεν θα σου πω εγώ, όχι, κάνε ό,τι θες. Αλλά δεν μπορώ δηλαδή, αν μου γυρίσεις εσύ και μου πεις, ας πούμε, η βραστή πατάτα είναι καλύτερη, εγώ να εξοργίζομαι επειδή τρώω τη τηγανιτή. Αυτό, το ότι πρέπει να πω, ξέρεις κάτι, είναι ωραίες οι τηγανιτές πατάτες, εμένα μου αρέσουν, αλλά και οι βραστές είναι κάτι αυτό, εκείνο τα... Όχι ρε φίλε, δηλαδή, λοιπόν, άσε, το παραστρογγύλεψα πάλι, λοιπόν, άκου, παραδείγματος χάρη. Παραδείγματος χάρη. Εγώ είμαι straight, έτσι. Να το ξεκινάει, γουρλώνει στο μάτι ήδη. Λοιπόν, εγώ είμαι straight. Προφανώς, έτσι. Κάτι που θα δω, το οποίο είναι αυτό που λέμε γκέι, θα με ξενίζει εμένα. Προφανώς, ο γκέι, όταν εγώ θα πάω να φιλήσω την κοπέλα μου, ας πούμε, θα τον ξενίζει εκείνον. Δεν έχω δικαίωμα να του πω κάτι, ξέρεις, κάτι, μα ιδιάζει. Αλλά το να μην μου αρέσει είναι δικαίωμά μου. Το να μην του αρέσει αυτό που κάνω εγώ είναι δικαίωμά του. Γιατί πρέπει να το στρογγυλεύει? Δηλαδή, δεν θα γίνει κάτι χειρότερο αν πιέσεις εσύ τον εαυτό σου, πιέσει αυτός τον εαυτό του, για να κάνουμε παρέα εμείς οι δύο και να υπάρχει μια τοξική σχέση, στην οποία επειδή εγώ από μέσα μου έχω την άρνηση ότι δεν μου πολύ αρέσει, ρε παιδί μου, αυτό, δεν σου λέω να μην το κάνει. Εμένα δεν μου αρέσει, δεν είναι σε αυτά που μου αρέσουν εμένα, έτσι, δεν είναι στην αισθητική μου. Αυτόν δεν του αρέσει γιατί δεν είναι στην αισθητική του αυτό που κάνω εγώ, έτσι. Εν τέλει, μπορούν αυτοί οι δύο άνθρωποι να συνυπάρξουν. Δεν σου λέω να συνεργαστούν. Μπορούν να συνεργαστούν, σε ένα επαγγελματικό επίπεδο, σε κάποια δουλειά, το άταλ, μπορούν να είναι πραγματικοί φίλοι. Μπορεί να κάνει καλό ένας τον άλλον. Θα σου πω, έχει να κάνει κυρίως με το πώς μεγάλωσε ο καθένας και πώς εξωτερικεύει αυτό το συναίσθημα της άρνησης προς τον άλλον. Ναι. Έτσι. Συνήθως οι περισσότερες ψυχολογικές πιέσεις που βγαίνουν αργότερα ξεκινάνε από το σπίτι και από την παιδική ηλικία για το πόσο κάποιος περιορίστηκε κοινωνικά. Ακόμα δηλαδή και στο κομμάτι για κάποιους η ομοφιλοφιλία έχει γίνει και λίγο μόδα για να μπορέσουν να περάσουν κάποια δικά τους θέματα. Υπήρχαν ολόκληρα συγκροτήματα που υποκρινόντουσαν ότι ο τραγουδιστής ήταν ψιλογκέι, ψιλομπάι, ας πούμε, γιατί πούλαγε εκείνη την περίοδο. Βίλε Βάλο, δεν λέμε για σένα. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, ο μέσος άνθρωπος πλέον με το ίντερνετ μπορεί να διαβάσει, μπορεί να ενημερωθεί και μπορεί να ξεχωρίσει κάποια πράγματα. Ναι, μαζί σου σε αυτό. Έτσι, γιατί όσο περισσότερη πληροφορία έχεις για κάτι, τόσο περισσότερο μπορείς να καταλάβεις το πώς λειτουργεί, άρα να πεις ότι ξέρεις τι, ξέρω πώς λειτουργείς, ξέρω τι κάνεις, απλά αδιαφορώ. Δεν με απασχολεί τι κάνεις στην προσωπική σου ζωή. Δηλαδή, ρε παιδί μου, το ότι
έχεις την πληροφορία, Ναι. το γνωρίζεις, το ξέρεις, το οτιδήποτε. Δεν έχεις δικαίωμα, ρε παιδί μου, να βγούμε, δεν είμαστε στην εποχή που θα βγούμε και θα κράζεις κάποιον, ας πούμε, για τις σεξουαλικές του προτιμήσεις, για την εθνικότητά του, για οτιδήποτε. Θεωρώ ότι πρέπει να έχεις πολύ χαμηλό IQ για να το κάνεις αυτό. Αν όμως, πού θέλω να καταλήξω, δεν είναι στα δικά σου θέλω, καλύτερα να κρατήσεις απόσταση παρά να γίνεις είτε κακός είτε ψεύτικα καλός. Ναι. Δηλαδή, δεν σου αρέσει η εθνικότητα κάποιου. Δεν έχεις κανένα δικαίωμα να αρχίσεις να του πετάς πέτρες, ούτε να τον κάψεις ζωντανό. Προφανώς. Έχεις απόλυτο δικαίωμα να πεις, ξέρεις κάτι, επειδή εγώ δεν γουστάρω, απλώς αποστασιοποιούμε. Δεν είναι πολύ πιο υγιές. Προφανώς και είναι πολύ πιο Έτσι. υγιές. Γιατί δεν θέλω να έρθω σε αντιπαράθεση πιο σωστά με κάτι το οποίο δεν μ' αρέσει. Ναι. Όμως, όταν μπαίνουμε τώρα στο άλλο τρυπάκι και εγώ λέω και έχω αυτή τη λογική ότι ξέρεις κάτι, εμένα κάτι δεν μου αρέσει. Χαίρετε. Και μετά από αυτό το ευχάριστο διάλειμμα που ήρθε το καφεδάκι και η αντίστοιχη κόλλα. Αυτό. Χορηγήστε μας. Την έχω γυρίσει τούμπα, νομίζω, αν και εντάξει το χρώμα προδίδει τα πάντα. Μπορεί. Αυτό που βγαίνει ο αφρός επάνω. Λοιπόν, χάρτινο σου φεράνε. όχι ρε. Είναι, ξέρεις, όταν είναι πάνω-πάνω που βγαίνει. Η μάστιγα, ρε φίλε, με τα χάρτινα καλαμάκια που θα σώζαν τον πλανήτη. Καλά, αυτό πήγε άπατο. Ειδικά άμα το βάζεις απότομα, ξέρω εγώ, άνοιγες κανένα ενεργειακό ποτό και το βάζεις απότομα μέσα που γέμιζε όλο. Όχι, γέμιζε όλο το αυτοκίνητο αφρούς. Καλά, μέσα. Ναι, δεν το συζητάμε. Όλο. Τώρα που είχαμε μείνει, δεν πειράζει, δεν έχει σημασία. Γενικότερα αυτό, ρε παιδί μου, το να έχεις μόνιμα ένα στρογγυλεμένο λόγο δεν οδηγεί πουθενά. Σίγουρα δεν οδηγεί στο να έχεις χαρακτήρα. Σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να μας αρέσουν όλα. Είναι δεδομένο, είναι σαν να μου πεις, ρε παιδί μου, γιατί μ' αρέσουν οι μπάμιες, εμένα δεν μ' αρέσουν, να κάτσω να τις φάω με το ζόρι. Όχι. Έτσι. Μην τις φας. Δεν θα προσβάλλω εσένα που σου αρέσουν οι μπάμιες, αλλά εμένα δεν είναι κάτι που μου αρέσει. Νομίζω ότι θα μπορούσε η κοινωνία μας να είναι πολύ καλύτερη άμα δεν κάναμε τον άλλον ντε και καλά να δεχτεί να του αρέσει κάτι. Τι θέλω να σου πω? Ότι εγώ έχω κατασταλάξει ότι ό,τι δεν μου αρέσει δεν το προσβάλλω, παίρνω μια απόσταση από αυτό και θυμήθηκα κατά αυτόν τον τρόπο που ήμασταν, παίρνω μια απόσταση από αυτό. Το να με δεις σε μένα ότι παίρνω μια απόσταση και να μην το σεβαστείς και να πεις, ξέρεις κάτι, όχι τον κατάλαβες, Ναι. θα βάλεις μπίπ, όχι τον θα βάλω μπίπ εγώ. Λοιπόν, δεν το δέχομαι να παίρνει απόσταση και θα πάω κοντά του και θα τον πιέσω να δεχτεί το γούστο μου. Δεν είναι έτσι, ρε φίλε. Δεν έχει δουλέψει ποτέ αυτό το πράγμα. Πάρε και εσύ την απόστασή σου από τη στιγμή που βλέπεις ότι ο άλλος παίρνει την απόστασή του πολύ ευγενικά. Καταλαβαίνεις τι εννοώ? Ναι. Πες μου, γιατί σε βλέπω ότι έχεις μία άλλη άποψη. Θα σου πω, δεν είναι το κομμάτι της άλλης άποψης. Είναι ότι κάτι μου θυμίζει αυτό με βάση κάποιον ο οποίος ζωγράφιζε, τον διώξανε. Ναι, ρε παιδί μου. Ξέρεις τι. Όπως ή κάποιος άλλος μακαρονάς από την Ιταλία. Θες ένα hot take? Hot take. Πόσο καυτό να πάρω γάντια? Είναι hot take. Είναι ωραία. Το πετάω εκεί έξω να υπάρχει. Ο Χίτλερ ήταν για τη Γερμανία, ότι ο Μέγας Αλέξανδρος για τους Έλληνες. Μπούμ. Βγάλε με λάθος. Βγάλε με λάθος. Ο Μέγας Αλέξανδρος όπου πήγαινε έκανε αυτό εκείνο το άλλο. Είχε επεκτατικές στάσεις το παιδί. Ωραία. Θες να σου πω κάτι? Και ο Χίτλερ, το είπαμε το όνομα, πάει ο ζωγράφος. Έφυγε ο ζωγράφος. Κοίταζε να έχει τη Μεγάλη Γερμανία. Έτσι ο Μέγας Αλέξανδρος κοίταζε να έχει τη Μεγάλη Ελλάδα. Και οι δυο σκοτώσανε. Ναι, και οι δύο κάνανε. Ο στρατός τους. Δεν ξέρω τώρα αυτός τι... Ο στρατός τους. Ωραία. Θες να πιάσουμε δηλαδή ποιους σκότωσε... Παγιώργης. Πάει, έχει φύγει το cancel. Και αφορισμό από εκκλησία θα πάμε εμείς εδώ. Λοιπόν, άκου.
Τι θέλω να σου πω, αν το πιάσεις το χέρι, the hand που λέμε, ποτέ δεν είναι ο εκάστοτε ηγέτης. Το χέρι γινόμαστε εμείς, ο στρατός, η μάζα, ο όχλος, που θα κάνει αυτά που θα τον διατάξουν, θα τον πείσουν ότι είναι σωστά, οτιδήποτε. Αν πιάσουμε το πόσους ανθρώπους έχει σκοτώσει ο εκάστοτε δικτάτορας, θες να τον πεις δικτάτορα, θες να τον πεις ηγέτη, θες να τον πεις... εντάξει, θα έχει πολύ λιγότερους από όσους έχει σκοτώσει ο στρατός, μπορεί να μην έχει και κανέναν. Έτσι. Γίνεται κακός γιατί φέρει κάποιες απόψεις, αλλά ποτέ δεν κρίνουμε ότι αυτός που τον ακολουθεί είναι ο ανόητος. Είναι ο ανόητος ή αυτά που πρεσβεύει είναι αυτά που έχει εσωτερικά το άλλος και γι' αυτό τον ακολουθεί. Τροφή για σκέψη. Εντάξει. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι θα μείνει από το μοντάζ για τη φαγωγή, αλλά θα πω, αν και τις τα περισσότερα κακά πράγματα που έχουν συμβεί, συνήθως θα πράττουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν έρωτα με την εξουσία, τους την έδωσες εύκολα και αυτοί αρχίζαν και πράτταν αναλόγως. Γιατί τον πλούτο δεν τον αγάπησε, αλλά... Καλά, όλοι τον αγάπησαν τον πλούτο. Η εξουσία είναι... Η δύναμη είναι πολύ καλύτερα από τον πλούτο. Σίγουρα. Έτσι. Είναι αυτό που λέω, ρε παιδί μου, ότι σου λένε... Κόψτε αυτό βασικά, γιατί το είπα λάθος. Σου λένε, ρε παιδί μου, τι προτιμάς, να έχεις λεφτά ή να έχεις εξουσία. Μα τα λεφτά τι είναι? Τα λεφτά είναι αυτά που σου δίνουν την εξουσία. Έτσι. Έχουμε δυστυχώς ένα ψεύτικο... πιστεύουμε σε ένα ψέμα, ρε παιδί μου, ότι από τη στιγμή που έχει λεφτά ο άλλος, είχε περισσότερες ικανότητες από μας, οπότε είναι πιο ηγετική φυσιογνωμία από μας, οπότε οφείλουμε να το σεβαστούμε. Στην πραγματικότητα, να σου το πω αλλιώς, πάει ας μην πούμε όνομα πολιτικού και γκρεμιστή αυτή τη στιγμή το στούντιο που, ας πούμε, είναι στούντιο και μείνει και άστεγος. Όχι. Πάει ο πολιτικός αρχηγός αυτής της χώρας, ανάθεμα την ώρα και τη στιγμή, και πάει κάπου να φάει. Έτσι. Τα λεφτά του είναι αυτά που θα του πληρώσουν το φαγητό ή η προσωπικότητά του? Και η προσωπικότητά του, όποια και αν είναι αυτή, καλή ή κακή. Δηλαδή, θα έρθει ο πολιτικός να φάει στο δικό μου μαγαζί και θα του πω εγώ, ξέρεις κάτι, ο λογαριασμός σας, κύριε, είναι 320 ευρώ. 500 ευρώ να φάει, ένεκα του να μην βρεθείς μπλεγμένος, θα πεις, περάσμενα από το μαγαζί. Η εξουσία, δεν θα χρειαστεί, αυτοί οι άνθρωποι δεν θα χρειαστούν ποτέ λεφτά επί της ουσίας. Ναι, γιατί κανονίσανε κάποια πράγματα στη ζωή τους με τέτοιο τρόπο, ώστε να μην χρειάζεται. Ουσιαστικά με τα λεφτά, αυτοί που βγάζουν λεφτά θέλουν να αγοράσουν εξουσία. Να έχουν περισσότερη εξουσία, περισσότερη πρόσβαση. Θα σε ρωτήσω όμως κάτι. Ναι, για πες. Γιατί οι άνθρωποι οι οποίοι έχεις δουλέψει εστίαση, ξέρεις κάποια πραγματάκια, έχεις δει. Που δεν έχω δουλέψει, πες μου, να σου πω εγώ. Καλά, δεν έχω δουλέψει. Έτσι. Έχεις παρατηρήσει ότι ο κόσμος ο οποίος έχει λεφτά έχει χαμηλότερο IQ από το μέσο άνθρωπο που δεν έχει? Ναι, και... Πώς γίνεται αυτό, ρε φίλε? Δικαιολογείται και θα σου πω γιατί. Το έχω ακούσει πολλές φορές. Στατιστικά, εξ όσο γνωρίζω και από όσο έχω διαβάσει, ισχύει. Γιατί ένας άνθρωπος που έχει σχετικά χαμηλότερο IQ από κάποιον που έχει υψηλότερο, όταν θα πάει να πάρει ένα ρίσκο, δεν θα κάτσει να αναλύσει το πόσα πράγματα μπορεί να πάνε στραβά. Γιατί δεν σκέφτεται, δεν πάει το μυαλό του. Εσύ, εγώ, κάποιος που παρακολουθεί το βίντεο και λέει εγώ είμαι ένας αποτυχημένος και ο άλλος είναι επιτυχημένος. Θα κάτσεις να πεις, ήρθε η ώρα να κάνω κάτι δικό μου. Και θα πεις, και αν γίνει αυτό, και αν γίνει το άλλο, και αν δεν μπαίνουν πελάτες, και αν το προϊόν που έχω σκεφτεί δεν είναι κάτι αξιόλογο, ο ανόητος δεν θα κάτσει να το σκεφτεί αυτό. Αλλά την ιστορία του ανόητου αποτυχημένου δεν θα την ακούεις ποτέ. Ξέρεις γιατί? Γιατί ο ανόητος αποτυχημένος θα πεις, εντάξει, ανόητος ήταν, τι περίμενες να πετύχει. Αλλά
Ο ανόητος που πέτυχε, θα πεις, κοίτα, νάτος γιατί είχε το θάρρος. Και μετά θα αρχίσεις να το σέβεσαι και. Βλέπουμε ανθρώπους που είναι μεγαθύρια αυτή τη στιγμή σε οικονομικό επίπεδο, μιλώντας ας πούμε για τον Elon Musk, και ο άνθρωπος δεν μπορεί να βάλει σε σειρά μια αράδα λέξεις και έχει το σεβασμό και έχει πλέον και πρόσβαση στην πολιτική εξουσία και ο τύπος είναι ακραία ανόητος στο να μπορέσει έστω να συντάξει μια πρόταση. Ανόητος. Μιλάς εσύ, Βαγγέλη, που δεν έχεις κάνει τι έχεις κάνει και δεν έχεις πετύχει. Ναι, που δεν είσαι μια τρίχα από τα μαλλιά του Elon Musk. Ανόητος, ρε παιδί μου. Προφανώς, ρε παιδί μου. Αλλά τι θέλω να σου πω. Θέλω να σου πω ότι ένας άνθρωπος, ο οποίος ειδοποιήσεις, ένας άνθρωπος ο οποίος θεωρητικά δεν θα κάτσει να πολυσκεφτεί τα πράγματα πριν τα κάνει. Θα έχει ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Συν ότι ο μέσος άνθρωπος που έχει λίγο μυαλό στο κεφάλι του, ναι, μεν θα κάτσει να σκεφτεί και αν δεν πάει εκείνο και δεν πάει το άλλο και θα χάσει πολύ χρόνο στο να υλοποιήσει μια ιδέα και ενέργεια εννοείται. Αλλά σκέφτεται αρνητικά, φίλε. Δηλαδή, το πρώτο βήμα στο να βελτιώσει κάποιος τη ζωή του είναι να σκέφτεται αρνητικά. Κοίτα. Γιατί να πάει στραβά? Γιατί οι πιθανότητες σου λένε ότι θα πάει στραβά, αλλά... Ναι, ρε παιδί μου, ξέρεις τι, βλέπουμε αυτή τη στιγμή στην κοινωνία ότι έχουν γεμίσει τα social media με επιτυχημένους ανθρώπους, οικονομικούς αναλυτές, οι οποίοι δεν έχουν πτυχίο οικονομικών και σου αναλύουν πώς να επενδύσεις εσύ τα λεφτά σου και ουσιαστικά τα λεφτά που βγάζουν είναι από το να κάνεις εσύ συνδρομή με το link στην περιγραφή στην τάδε χρηματοοικονομική εταιρεία. Μόλις χάσαμε ένα χορηγό, δεν υπάρχει περίπτωση να μας προσεγγίσει καμία. Και ουσιαστικά να βγάζουν μέσω affiliate λεφτά και στην πραγματικότητα να μην έχουν κάνει κάτι σαν επιχειρηματίες. Ναι. Αλλά σου περνάνε, ρε παιδί μου, ένα πρότυπο ότι όλοι έχουν καταφέρει να είναι οικονομικά ανεξάρτητοι και να έχουν παθητικά εισοδήματα, κέρατα από εδώ, από εκεί και στην πραγματικότητα σου πουλάνε το όνειρο. Εσύ αγοράζεις το όνειρο, η επιχείρησή τους αυτών των ατόμων είναι να σου πουλάνε το όνειρο, να παίρνουν προβολές, μέσω affiliate links να βγάζουν κάποιο ποσοστό και στην πραγματικότητα η επιχείρησή τους είναι αυτή. Δεν είναι κακό. Είναι ένα είδος δουλειάς. Ναι, απλώς... δηλαδή, γιατί οι άνθρωποι ζουν τις οικογένειές τους. Ναι, αλλά αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι σου πουλάνε κάτι άλλο, ενώ στην πραγματικότητα η επιχείρησή τους είναι κάτι άλλο. Η επιχείρησή τους είναι να σε πείσουν. Είναι η μόδα της εποχής, της τελευταίας δεκαετίας. Το οποίο ξεκίνησε από ένα καραφλό αγοράκι που ήταν πρώην kickboxer και τον κυνηγάγανε και τον βάλαν και φυλακή και... Ναι, οκ. Ναι, εντάξει. Θες να σου πω κάτι, και αυτός, ας πούμε, πουλάγε στην πραγματικότητα την περσόνα του. Μα αυτό είναι το θέμα. Ναι. Στο ίντερνετ πουλάει η περσόνα σου. Από εκεί ξεκινάς και στη συνέχεια, από εκεί και μετά, ανάλογα το πώς θα διαχειριστείς κάποια πράγματα, χωρίσεις. Ναι. Όλη την περσόνα μας πουλάμε αυτή τη στιγμή. Έτσι είναι αυτό, πώς το λένε, personal branding, πώς το λένε. Ναι, οκ. Έτσι, ότι να μπραντάρεις τον εαυτό σου και αυτό αυτομάτως, ξέρεις τι σε κάνει, εμπόρευμα. Και εγωιστή θα έλεγα. Ναι, αλλά σε κάνει και εμπόρευμα. Χάνεις πλέον το ότι είμαι άνθρωπος και είμαι εμπόρευμα. Δηλαδή, κοιτάμε, έχω πετύχει αυτό, εκείνο, το άλλο, το πάρα άλλο. Στην πραγματικότητα πουλάς μια ψεύτικη εικόνα, την αγοράζει κάποιος άλλος, αυτό ήταν το εμπόρευμά σου, η ψεύτικη εικόνα, την αγόρασε κάποιος άλλος και που κατέληξες. Εκεί που κατέληξες, τέλος πάντων. Ναι, εντάξει, εκεί που κατέληξες, γιατί και άλλα άτομα ξέραμε στο ελληνικό YouTube που προχώρησαν, δημιούργησαν κανάλια, ιστορίες κτλ. Και εξαφανίστηκαν στη συνέχεια. Ναι, γιατί καλά είναι και ένας χώρος ο οποίος
Για να κάθεσαι έτσι. Ναι, να φέρω τσιγαράκι. Είναι ένας χώρος ζώρικος. Γιατί ξεκινάς κάτι, όπως ξεκινάμε εμείς τώρα, το οποίο δεν θα σου αποδώσει λεφτά, κατά πάσα πιθανότητα δεν θα σου αποδώσει για πάρα πολύ καιρό χρήμα. Θεωρείς ότι θα έχεις την αντοχή, αλλά στην πραγματικότητα η καθημερινότητα τρέχει από πίσω και αυτό σε κάνει σε κάποια φάση να λες, ξέρεις κάτι, έχω τόσα να ασχοληθώ, να ασχολούμαι και με κάτι που δεν μου αποδίδει τίποτα. Φίλε, μου δίνεις μια μεγάλη πάσα σε αυτό το κομμάτι. Για πες. Γιατί είναι το κλασικό. Το ότι γιατί να καταπιαστώ με αυτό από τη στιγμή που δεν έχω όφελος. Παλιότερα κάναμε πολύ περισσότερα πράγματα. Παίρναμε τη γνώση, την ξέραμε, άλλο που μπορεί να μην τη χρησιμοποιούσαμε. Πλέον έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που ακόμα κι εγώ να γυρίσω να πω, ξέρεις κάτι, γιατί να κάτσω να ασχοληθώ με αυτό, τι έχει να μου προσφέρει. Ναι, στη δικιά μας περίπτωση τώρα, γιατί και οι δύο ασχολούμαστε από πίσω, μία από τις δουλειές μας είναι το video editing. Δεν μιλάω για αυτό, μιλάω και για άλλα πράγματα τα οποία μπορεί κάποιος να σου πετάξει μια ιδέα. Ωραία. Έτσι. Ναι. Και να πεις γιατί να κάτσω να ασχοληθώ εγώ με αυτό. Μπορεί να μην έχω κέρδος. Τι κέρδος θα έχω από αυτό. Όλοι κοιτάνε το κέρδος, Ναι, φίλε. όλοι κοιτάνε το λάθος κέρδος, Νικόλα. Αυτό. Δηλαδή, τι θέλω να σου πω. Όλοι κοιτάνε τι κέρδος οικονομικό έχω. Και γι' αυτό έρχεται και σου λέω, εμείς και εγώ και εσύ από πίσω ασχολούμαστε με το video editing και έχουμε κάποια άτομα τους οποίους τους γυρίζουμε βίντεο, τους κάνουμε τα μοντάζ και. Διαφήμιση. Όποιος θέλει email. Όταν μπήκαμε στη διαδικασία να το μάθουμε αυτό, δεν ρώτησα ούτε εγώ, ούτε εσύ ρώτησες, ξέρεις, τι λεφτά έχει, πώς θα με πληρώσεις. Πήγαμε, ξεκινήσαμε, το κάναμε για το χαβαλέ μας, μετά κάπως μας βγήκε, ασχοληθήκαμε με 2-3 άτομα από πίσω και στο τέλος της μέρας κατέληξε να είναι αυτό που λένε οι οικονομικοί influencers side hustle και να βγάζουμε, ξέρω εγώ, κάτι της. Αλλά στην πραγματικότητα, για να κάνεις πρώτα master κάτι, θα πρέπει να αναλώσεις χρόνο τον οποίο δεν θα τον πληρωθείς. Έτσι είναι. Πόσο θα πληρώσεις. Ακριβώς, θα πληρώσεις κιόλας. Δηλαδή, πάρα πολλά λεφτά. Εμείς το ότι ασχοληθήκαμε με αυτό και μέσα εισαγωγικά δεν πληρώσαμε, είναι επειδή κάτσαμε και αντί για χρήμα δώσαμε χρόνο. Ο άλλος για να μην δώσει τον ίδιο χρόνο θα δώσει χρήμα. Από εκεί και πέρα όμως, και εσύ έδωσες χρήμα. Ας πούμε, ακόμα και αυτή η κάμερα εδώ που γυρίζει είναι χρήμα που έχεις δώσει. Τα μικρόφωνα που φοράμε είναι χρήμα που έχω δώσει. Σαφώς. Το οτιδήποτε. Πάντα έχεις να δώσεις λεφτά από πίσω μέχρι να κάνεις master κάτι. Επίσης, ξέρω εγώ, γυρνάς, κάνουμε αυτό που κάνουμε. Και κάποια στιγμή λες, μα δεν βγάζω λεφτά, μα να το παρατήσω. Τι όφελος σου δίνει? Σου δίνει ότι μπορείς να μιλήσεις μπροστά σε μια κάμερα. Το ότι μπορείς να έχεις μια καλύτερη ροή λόγου. Το ότι μπορείς, ξέρω εγώ, να ασχοληθείς, να κάνεις edit. Η ικανοποίηση ότι το τελείωσες. Ναι. Η ολοκλήρωση. Αυτό. Το θέματος που έχεις επιλέξει να κάνεις. Ναι. Εμείς πριν κάτσουμε εδώ πέρα, ας πούμε, λέγαμε πω τώρα θα είμαστε αμήχανοι μπροστά σε μια κάμερα και να έχουμε φάει δεν ξέρω εγώ πόση ώρα γράφουμε και μιλάμε ακατάπαυστα. Σου δίνει ένα όφελος το να μπορείς να έχεις μια ροή λόγου. Σαφώς. Το να μην πιάσεις να μην πιάσεις το κινητό σου για τόση ώρα. Σε κάνει αυτομάτως να σκέφτεσαι περισσότερο, να μην είσαι θύμα. Μπορείς να είσαι... Υπάρχουν δύο πλευρές των social media. Υπάρχει η πλευρά του δημιουργού και υπάρχει και η πλευρά του καταναλωτή. Δεν σου λέω να μην καταναλώνεις καθόλου. Αλλά φρόντιζε πάντα σε κάτι που καταναλώνεις να κοιτάς να είσαι και από την άλλη πλευρά. Να είσαι και δημιουργός. Πολλοί δεν μπορούν να το καταλάβουν, αυτό είναι η αλήθεια. Ναι. Να πάνε. Γι' αυτό και ξαναγυρίζουμε λιγάκι στο κομμάτι της διαφοροποίησης. Δεν μπαίνουν στα παπούτσια σου. Κανείς δεν θα μπει στα παπούτσια σου. Ναι. Γι' αυτό και υπάρχουν και οι κόντρες, γυρίζοντας στο θέμα το προηγούμενο που είχαμε αναλύσει. Ναι, δηλαδή... Ωραία. Κατανάλωση. Και εγώ καταναλώνω. Είναι αυτό που κάθεσαι και κάνεις doom scrolling μέχρι να σβήσει ο ήλιος, ας πούμε. Και λες, ωραία, τι όφελος έβγαλα από αυτό. Από την άλλη, αυτός που δημιούργησε το βίντεο, όφελος έβγαλε το ότι εμένα
έκλεψε αυτά τα 20-30 δευτερόλεπτα, κάτσω να παρακολουθήσω το βίντεο του, να γίνει αναγνωρίσιμο στα μάτια μου και όταν αύριο μεθαύριο θα τον πιάσει η χύψη η εταιρεία και θα του πει, ξέρεις κάτι, επειδή σε προσέχει ο κόσμος, φορά αυτό, κάνε φάε αυτό, πάρε αυτό το άρωμα. Είναι ωραίο να καταναλώνεις, αλλά είναι ακόμη πιο ωραίο να παράγεις. Σου δίνει και τη δημιουργικότητα, ρε παιδί μου. Ναι, όταν θες να ξεκουραστείς, θες να καταναλώσεις, αλλά όταν θες να είσαι δημιουργικός, θέλεις να παράξεις έργο. Σε όποιο επίπεδο, είτε αυτό λέγεται μουσική, θα καταναλώσεις. Στο γυμναστήριο, ας πούμε, αν δεν είχα μουσική, δεν ξέρω αν θα πάταγα πολλές φορές. Ναι. Έτσι. Θέλω να καταναλώσω. Αλλά μου αρέσει όταν μπήκα στη διαδικασία να βοηθήσω ένα γνωστό μου που είναι τραγουδιστής να γυρίσει τα βίντεο του, να του φτιάξω κάποιες ερωτήσεις για να προωθήσουμε το νέο του δίσκο και ούτω καθεξής. Μου άρεσε και η δημιουργία από πίσω. Είναι ωραίο να είσαι καταναλωτής, είναι ωραίο όμως να είσαι και δημιουργός. Αν και είναι αυτό δηλαδή, πλέον προβάλλεται μόνο κατανάλωση, όχι δημιουργία. Ναι. Μόνο στο κομμάτι που φαίνεστε και της κατανάλωσης. Ναι, είναι σημεία των καιρών θα πω εγώ. Πάλι έχω ξεχάσει που ήμασταν, δεν πειράζει. Τι λέγαμε, κάτι... Λέγαμε για τα, πώς το λένε, για τη δημιουργία, το όφελος της δημιουργίας, Ναι, το πώς, ρε παιδί μου, αυτή τη στιγμή όλος ο κόσμος μας προβάλλει στο να αγοράσουμε και όχι να δημιουργήσουμε, γιατί η δημιουργία είναι δικό τους κομμάτι, το οποίο όσο το δυνατόν θέλουν να είναι λιγότερος ο ανταγωνισμός στο κομμάτι της δημιουργίας για να έχουν το μονοπόλιο. Ναι. Από όπου και να το πιάσεις, έτσι. Από τη μουσική, από τις ταινίες, ακόμα και τις επιχειρήσεις. Ναι. Όλα αυτά θέλουν, δες για παράδειγμα μια μεγάλη εταιρεία που κάνει streaming. Όλοι ξέρουμε. Ναι. Έτσι, την κόκκινη την αντίστοιχη. Ναι. Λοιπόν, έχει αγοράσει πόσα κινηματογραφικά στούντιος. Γιατί να το κάνει αυτό? Γιατί θέλει το attention. Θέλει το attention και θέλει εκείνη να δημιουργεί. Να μην υπάρχουν άλλοι. Γιατί το άλλο κάποιος θα πρέπει να το πληρώσει για να δημιουργηθεί. Από τη στιγμή που έχεις εσύ πάρα πολύ υλικό, αυτομάτως σου δίνει εσένα τη δυνατότητα να χειραγωγείς το τι θα βγει, πώς θα βγει και αν θα βγει. Ποιο είναι όμως, Νικόλα, σκέφτομαι πάρα πολλές φορές, ποιο είναι το όφελος του να σου αγοράσουν την προσοχή πέραν από το να καταναλώσεις? Δηλαδή, δεν νιώθεις ότι λίγο σε θέλουν και λίγο κοιμισμένο? Ναι. Ωραία, να αγοράσεις το προϊόν, να δεις το κινητό που είχε ο πρωταγωνιστής της σειράς και να πεις ωραίο ντύσιμο, ωραίο στυλ, να σου προωθήσουν κάποιες ιδέες, να σου προωθήσουν κάποιες απόψεις, ξέρεις πολύ καλά. Σαφώς, τι λέω. Ναι, δεν το συζητάμε. Τώρα, τι πιστεύει ο καθένας, αν είναι θετικό ή αρνητικό? Είναι δικιά του άποψη. Είναι δικιά του άποψη. Νομίζω ο καθένας, όπως είπαμε, έχουμε την ελευθερία λόγου. Στη θεωρία τουλάχιστον, στην πράξη δεν έχουμε καμία ελευθερία λόγου. Να επιλέξει και να αποφασίσει αυτός για τον εαυτό του. Για το τι θα κάνει ακριβώς. Αλλά πέραν αυτού, ρε παιδί μου, τι πιστεύεις ότι είναι? Εγώ νιώθω ότι σε θέλουν λίγο να είσαι υποτονικός καταναλωτής, όχι μόνο καταναλωτής σε επίπεδο να αγοράσεις πράγματα, λίγο να είσαι και κοιμισμένος. Σαφώς. Γιατί τους βολεύει στο να μπορέσουν να σε διοικήσουν. Να σε διοικήσουν, εννοείται. Αυτό. Και αυτή τη στιγμή δαπανούν ατελείωτα λεφτά για να είσαι έτσι πυθύνιος. Ακριβώς. Ατελείωτα λεφτά, μιλάς για δισεκατομμύρια ευρώ. Είναι το κομμάτι δεν ξέρω, κάποιος το είχε πει αυτό, που δεν θα σας ανήκει τίποτα και θα είστε χαρούμενοι. Χαρούμενοι με αυτό. Ναι. Εκεί πάει όλο αυτό. Δες με τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, όλα να έχουν subscription, τα πάντα. Και από εκεί και μετά, πες τι. Ακόμα δηλαδή και το ενίκιο για αυτό στούντιο που λέει ο λόγος, πάει αλλού. Να πετάξουμε μια θεωρία συνωμοσίας τώρα. Πες. Αυτή τη στιγμή σου λένε ότι πρέπει να γίνει μια κίνηση στο να διορθώσουμε τη ρύπανση του περιβάλλοντος, οπότε φύγε από το πετρελαιοκίνητο ή το βενζινοκίνητο όχημα, πήγαινε στο ηλεκτροκίνητο
Και μετά, όχι μόνο πλέον επειδή έχεις πάει στο leasing, δεν σου ανοίγει το αυτοκίνητο. Προφανώς. Μετά θα μπορούν να φτάσουν με ένα πολύ εύκολο τρόπο να γυρίσουν να σου πούνε ότι ξέρεις κάτι, έχετε δίκιο, η κίνηση στην Αθήνα δεν παλεύεται άλλο. Οπότε, όσοι έχουν ζυγό αριθμό του πολίτη, κινούνται τις ζυγές μέρες με το όχημά τους και άλλοι τις μονές. Μα εγώ έχω δουλειά. Δεν με νοιάζει αν έχεις δουλειά, πάρε μέσα. Γιατί τα ζυγά αυτοκίνητα, αυτοί που έχουν ζυγό αριθμό πολίτη, το απενεργοποιώ το αυτοκίνητο γιατί πλέον δεν δουλεύει με βενζίνη. Δουλεύει με ρεύμα και μπορώ να το ελέγχω εξ αποστάσεως. Ακριβώς. Και απλώς σου κλαίω την κάνουν. Να μια θεωρία συνωμοσίας, άσε να βγω ψεύτης κάποια στιγμή. Αν και δυστυχώς πλέον ό,τι προσπαθώ να βγω ψεύτης, κάποια στιγμή υλοποιείται. Θα σου πω, μια μεγάλη αμερικάνικη εταιρεία που ασχολείται με αυτού του είδους τις τεχνολογίες κλείδωσε ένα SUV λόγω μη πληρωμής των δόσεων του αυτοκινήτου. Το κλείδωσε. Που αυτό δείχνει όχι ότι ήταν λάθος το ότι δεν πλήρωνες άρα στο κλείδωσε, ότι έχει τη δυνατότητα να το κάνει. Αυτό είναι το θέμα. Το ότι έχει τη δυνατότητα να σε κόψει. Άρα έχει τη δυνατότητα στην ανθρωπότητα που λέω 2.0 να πούνε ξέρεις κάτι. Είσαι ελεύθερος μόνο στα λόγια. Στα χαρτιά μας ανήκεις. Μας ανήκει το πότε θα βγεις, το τι θα καταναλώσεις, το πώς θα ξεκουραστείς, το τι θα διασκεδάσεις και το πόσο θα αναπνεύσεις. Αυτή τη στιγμή χρεώνουμε κάτι το οποίο λέγεται ρεύμα. Το χρεωνόμαστε για να έχουμε αυτή την πολυτέλεια. Έτσι. Χρεωνόμαστε το πώς θα ζεσταθούμε μέσα στο σπίτι. Για πλάκα κάποιοι λένε, το μόνο που δεν μας έχουν χρεώσει ακόμα είναι το οξυγόνο. Πάμε, δεν θα πάω πολύ μακριά, πάμε 20 χρόνια μετά. Δεν θα γυρίσουν, θεωρείς, κάποια στιγμή να πούνε ότι ο αέρας που αναπνέουμε δεν είναι πλέον πολύ καλός λόγω της ρύπανσης, οπότε θα πρέπει να τοποθετήσουμε κάποια φίλτρα στους εξωτερικούς χώρους που να καθαρίζουν τον αέρα και να αρχίσουν να σε χρεώνουν σε κάποιο βαθμό ακόμη και για το οξυγόνο που αναπνέεις. Θεωρώ ότι το διοξίδιο εκεί είναι που χτυπάνε. Ναι, παιδί μου, εντάξει, οκ. Στο διοξίδιο, όχι το οξυγόνο. Ναι. Κυρίως είναι το διοξίδιο. Με όλα αυτά τα οποία κάνουν το τελευταίο διάστημα, νομίζω θα έχεις δει με τις αγελάδες που επειδή τρώνε ό,τι τρώνε και έχουν πρόβλημα με το στομάχι τους, τα κακόμενα τα ζώα. Δεν το λέω ειρωνικά. Ναι. Δηλαδή, ναι, συνέχισε, ξέρω που το πας. Ναι. Όπως καταλαβαίνεις λοιπόν, το κομμάτι διοξίδιος του άνθρακα, το διοξίδιο του άνθρακα, ο διοξίδιος του διοξιδίου, ναι. Ο διοξίδιο. Ναι. Θα μας σκοτώσουν και αυτοί. Λοιπόν. Βάλε σε σειρά τη σκέψη όμως. Τι να βάλω σε σειρά τη σκέψη. Είναι τόσα πολλά πράγματα, φίλε, που πραγματικά δεν ξέρεις τι... Ακόμα δηλαδή και αυτό που μπορώ να πω, μπορεί κάποιος να το κάνει ένα print screen, κάτι και να πει αυτός είπε εκείνο. Ναι ρε φίλε, είναι αυτό που σου λέω, ότι δεν έχεις ελευθερία λόγου, ο καθένας θα πιαστεί από ό,τι θέλει να πιαστεί για να σε κάνει cancel. Ωραία. Και ερχόμαστε πάλι πίσω σε αυτό που σου λέω ρε παιδί μου, ότι δεν σου αρέσει αυτό που λέω. Έχεις δύο τρόπους να αντιδράσεις. Να σταματήσεις να με βλέπεις και να πεις αυτός ο άνθρωπος δεν μου κάνει και παίρνω απόσταση. Και μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Μπορείς να πας από κάτω στα σχόλια και να αρχίσεις να βρίζεις εμένα, να βρεις τον Νικόλα και να προσπαθήσεις να με πείσεις ότι εσύ έχεις δίκιο και εγώ έχω άδικο. Γιατί πολύ απλά δεν μπορείς να πεις ότι ξέρεις κάτι, δεν μου ταιριάζει αυτό που ακούω, φεύγω. Φεύγω από αυτό, αποχωρώ. Άλλαξε κανάλι στην προκειμένη. Κάνε ένα κλικ. Ναι. Κάνε μπλοκ. Οι υπόλοιποι όμως πατήστε καμπανάκι, εγγραφή και όλα σένια. Αλλά εσύ που δεν γουστάρεις ρε φίλε, να μ' ακούσεις, να ακούσεις τον Νικόλα, να ακούσεις τον Βαγγέλη να λένε τις αμπελοπαπαρολογίες τους ας πούμε. Δεν σας χρειαζόμαστε. Όχι. Δεν θες, δεν είναι ούτε με χρειάζεσαι ούτε σε χρειάζομαι. Δεν θες, φύγε. Δεν σε θέλω, φεύγω. Δεν χρειάζεται να επιμένουμε σε κάποια πράγματα τα οποία δεν μας κάνουν. Αλλά δεν χρειάζεται επίσης
να προσπαθήσουμε να πείσουμε τον άλλον ότι έχει άδικο. Μπορεί να μην θέλει να αλλάξει τις απόψεις του και είναι καθαρά δικαίωμά του. Αυτό έχω να πω, ρε παιδί μου, για το σημερινό επεισόδιο, ότι η ελευθερία μας έχει τρελάνει επειδή δεν υπάρχει. Δηλαδή, ακόμα και αυτό το επεισόδιο, αν δεις, είναι μια τρικυμία εν κρανίο. Έχουμε επιδείξει σε 10 θέματα, ναι. σε 10 θέματα, γιατί είναι πάρα πολλή πληροφορία που έχουμε να διαχειριστούμε. Είναι πάρα πολλά τα παράπονα που έχουμε από την κοινωνία, όπως έχει διαμορφωθεί, από την ανθρωπότητα. Και καταλήγουμε να είμαστε χαότης μες στο κεφάλι μας, να υπάρχει ένα χάος. Δεν ξέρω, αυτό εγώ ήθελα να πω για το πρώτο επεισόδιο, ότι η ανθρωπότητα δεν πάει καλά. Το μέλλον που μας είχαν υποσχεθεί δεν είναι τόσο καλό εν τέλει, έτσι όπως εξελίσσεται. Και δεν νομίζω να γίνει και καλύτερο, για να είμαι ειλικρινής. Ναι, δεν το λέμε για να ρίξουμε το... Ναι, να μειώσουμε τη διάθεση του κοινού σε καμία περίπτωση. Εντάξει, για όλα αυτά το CERN που μας πέταξε μια άλλη διάσταση, αυτό είναι γνωστό. Αλλά εντάξει, όσοι μείνανε από την άλλη πλευρά την καλή διάσταση, ελπίζω να είναι στην εποχή του Φρούτιγκερ και να είναι χαρούμενοι. Δεν ξέρω καν αν καταλαβαίνεις εγώ αυτή τη στιγμή τι λέω. Κάποιοι καταλαβαίνουν, όσοι καταλαβαίνουν, να γράψουν κάτω στα σχόλια. Όσοι δεν καταλαβαίνουν, να πάνε στην τρίτη διάσταση, δεν πειράζει. Ναι, ας πάνε όπου θέλουν και αγαπάνε. Ήταν, πώς το λένε, τους αστρομαχητές που του σκοτώνανε και φεύγανε μετά στην τρίτη διάσταση. Πηγαίνανε, ναι, τι ήτανε, κάτι από... Πώς λεγόταν η διάσταση αυτή, ρε? Νομίζω. Ναι, αλλά ήταν, ρε παιδί μου, επειδή γινόντουσαν καπνός, κάτι, αν θυμάσαι, όταν τους πυροβολούσανε. Το κάνανε, πώς το λένε, άμα δεις το ιαπωνικό. Ναι, είχε βία κανονική. Είχε βία κανονική. Απλά το πήραν οι Αμερικάνοι και το κάνανε cowboy western ταινία. Θα τα πιάσουμε και αυτά, θα τα πιάσουμε, γιατί έχει πολύ ζουμί από πίσω. Εγώ έχω γεννηθεί σημειωτέων το 86, οπότε φέτος με το καλό τον Νοέμβριο γίνομαι 40 χρονών και αποφάσισα τώρα να βγω στα social media. Οπότε θα έχει και πολύ 90s μέσα το πράγμα. Ο Νικόλας μάλλον δεν θέλει να μοιραστεί την ηλικία του. 33 είμαι. Εντάξει, τα χρόνια του Χριστού. Όπου να είναι. Όπου να είναι, σε βλέπω. Θα σε σταυρώσουμε τώρα που ξεκίνησες. Να ξέρεις, εμένα εδώ θα συνηθίσει να σχολιάζουν αλλωνών τα βίντεο και να απαντάω εγώ, γιατί αυτή είναι η δουλειά από πίσω. Σαφώς. Αυτά. Δεν ξέρω αν έχεις να πεις κάτι άλλο. Όχι. Τα επόμενα θα τα πούμε στα... Γράφτε από κάτω στα σχόλια τις δικές σας απόψεις, ό,τι θέλετε να μοιραστείτε με εμάς, ίσως κάποιο θέμα που θα θέλατε να πιάσουμε σε επόμενο βίντεο. Κάντε like, αυτά τα τυποποιημένα που λένε τα τσιτάτα, like, subscribe, σχόλια, καμπανάκια, κέρατα, πατήστε ό,τι βρίσκεται και dislike να πατήσετε, πάλι εμείς παίρνουμε το hype, ρε παιδί μου, θα μας δούνε κι άλλοι. Ακόμα και με το dislike μας βοηθάτε να γίνουμε καλύτεροι ουσιαστικά. Ακόμη και να μην θέλετε να πάρετε απόσταση από εμάς και να πείτε ότι ξέρεις κάτι, αυτό δεν με ενδιαφέρει και φεύγω μακριά, και γράψετε κακή από κάτω, γράψτε τι, πάλι βοηθάει. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, μόνο καλό θα μας κάνετε, όσο και αν μας μισείτε, αν μας μισείτε. Αυτά. Γράψτε ό,τι θέλετε από κάτω, όποιο θέμα θέλετε να πιάσουμε στο επόμενο. Ήμουν ο Βαγγέλης. Είμαι ο Νικόλας. Και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας. Γεια χαρά.